τον εκδότη της εφημερίδας Ακρόπολη. Καλησπέρα σας, τον Τάκη Μαυρίκο. Καλησπέρα σας, κύριε Μαυρίκο. Καλησπέρα σας, κυρία Χρονά. Καλησπέρα σας, κύριε Ροδίτη. Καλό απόγευμα. Ευχαριστούμε πολύ που μας φιλοξενείτε στην αγαπημένη μας ΕΡΤ, η οποία στέκεται πολύ ψηλά όσον αφορά το επίπεδο της ενημέρωσης στη χώρα μας και το έχουμε πάρα πολύ ανάγκη αυτό. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Μαυρίκο. Φιλοξενούμε sites και εφημερίδες που κυκλοφορούν και που είναι αναγνωρισμένες. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ στην εκπομπή μας να αναδεικνύουμε και το τι γράφουν, τι παίζουν και πώς σχολιάζουν και οι συνάδελφοι. Και δίνουμε γερή μάχη. Και δίνουμε γερή μάχη αυτές τις ημέρες, γιατί έχουμε κάνει συγκλονιστικές αποκαλύψεις, οι οποίες συμπίπτουν με την πολιτική επικαιρότητα, συμπίπτουν με τις εκλογές, αποκαλύψεις οι οποίες δείχνουν ότι το παλαιό πολιτικό προσωπικό τελικά σιτίστηκε μέσα από τα κομματικά ταμεία και τελικά γι' αυτό δεν μπόρεσε να παράξει πολιτική και έχουμε φτάσει στο σημείο να έχουμε τα δρακόντια μέτρα του Τρίτου Μνημονίου. Αν θέλετε μπορώ να σας εξηγήσω τι εννοώ, θα με ρωτήσετε κάτι. Κάντε μας ένα σύντομο σχόλιο για την τρέχουσα πολιτική επικαιρότητα. Για την τρέχουσα πολιτική επικαιρότητα. Όχι, αυτό που λέγατε για τις αποκαλύψεις. Για τις αποκαλύψεις. Εμείς σήμερα στην Ακρόπολη έχουμε πρωτοσέλιδο την βίλα, μια βίλα που αγόρασε ο υποψήφιος πρωθυπουργός της χώρας, ο κύριος Μεϊμαράκης, στην Αράχοβα, και αύριο σας δείχνουμε και το αυριανό πρωτοσέλιδο. Αποκαλύπτουμε μια δεύτερη βίλα που αγόρασε ο κύριος Μεϊμαράκης στο Πόρτο Ύδρα. Αυτά, κύριε Αυτό Μαυρίκο, είναι το αυριανό πρωτοσέλιδο. Αυτό είναι το αυριανό. Υπάρχουν αποδείξεις για αυτά. Υπάρχουν αποδείξεις για όλα. Αγοράστηκαν. Δηλαδή, ανήκουν, θέλω να πω, στον κύριο Μεϊμαράκη. Ανήκουν στον κύριο Μεϊμαράκη και στη σύζυγό του. Ναι. Στη σύζυγό του ίδιο πράγμα είναι. Και αυτά όλα συμπίπτουν χρονικά αμέσως μετά τη θητεία του κυρίου Μεϊμαράκη στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας και το σκάνδαλο με το υποβρύχιο ωκεανός, το οποίο αποκαλύψαμε εμείς προχθές την Κυριακή, το οποίο είναι σκάνδαλο 104 εκατομμυρίων ευρώ. Εγώ θα έλεγα, επειδή σήμερα είναι μια διαφορετική μέρα, είναι το debate. Είναι το debate και πρέπει να ξέρει ο ελληνικός λαός όταν θα πάει να ψηφίσει. Μπορεί να διαβάσει και θα πρέπει να γνωρίζει πώς είναι δυνατόν το παλιό στελεχειακό δυναμικό, το οποίο σιτίστηκε μέσα τα κόμματα, έγιναν βουλευτές, σήμερα δεν μπορούν να παράξουν ένα σύγχρονο πολιτικό λόγο για να υπάρξει ένα εθνικό σχέδιο παραγωγικής ανασυγκρότησης, όπως προτείνει η εφημερίδα μας, και να μπορέσουμε να ξεφύγουμε από την κρίση. Εμείς οφείλουμε ως δημοσιογράφοι να μην καλύψουμε τον οποιοδήποτε, να μην κρύψουμε τίποτα και να κάνουμε αποκαλυπτική δημοσιογραφία. Απλώς σήμερα πρέπει να υπάρχει, ειδικά σήμερα, μια ισορροπία. Εμείς ο δημοσιογράφος που έχουμε πάντα στη θέση που είστε εσείς, ο διευθυντής εφημερίδας η site, έχει την ευθύνη των όσων αναφέρει για την εφημερίδα του, για το έντυπο που εκπροσωπεί. Των αποκαλύψεων. Τι άλλο έχετε αύριο, άλλα θέματα που θα δούμε αύριο στην Ακρόπολη, κύριε Μαυρίκο? Εμείς θα ήθελα να τονίσουμε ότι δίνουμε ιδιαίτερη έμφαση στην επόμενη μέρα. Πιστεύουμε ότι όσον αφορά το εκλογικό αποτέλεσμα θα υπάρξει μια νίκη του ΣΥΡΙΖΑ με τουλάχιστον 5 ποσοστιαίες μονάδες σύμφωνα με τις δικές μας πληροφορίες και την έρευνα που έχουμε. Και η επόμενη μέρα θα σχηματιστεί μια κυβέρνηση. Έχετε δημοσκόπηση δηλαδή της Ακρόπολης? Έχουμε ενημέρωση από ξένες δυτικές πρεσβείες μέσα από την Ακρόπολη, από δικές μας πηγές πληροφόρησης. Αυτή τη στιγμή ο ΣΥΡΙΖΑ έχει ένα εμφανές προβάδισμα και αν δεν υπήρχαν τα capital control θα ήταν ακόμα πιο μεγάλη διαφορά από τη Νέα Δημοκρατία. Και η δική μας εκτίμηση είναι ότι θα σχηματιστεί την επόμενη μέρα κυβέρνηση μεταξύ ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ και Ποταμιού. Δηλαδή θα έχουμε μια κυβέρνηση που θα θυμίζει πάρα πολύ look like το νέο ΠΑΣΟΚ του 81 και ο κύριος Τσίπρας ως ηγετική μορφή, γιατί έχει δείξει δείγματα γραφής στις συνομιλίες με τους ξένους, θα είναι ουσιαστικά ο νέος Ανδρέας. Όσον αφορά το χώρο της Νέας Δημοκρατίας, το δικό μας ρεπορτάζ δείχνει ότι υπάρχουν πάρα πολλές φατριές, ότι η Νέα Δημοκρατία έχει αγκυλωθεί σε ένα πολιτικό λόγο όπου δεν παράγει κάτι καινούριο, με αποτέλεσμα μπορεί να έχει μια συσπήρωση γύρω στο 82%, αλλά δεν θα έχει σίγουρα επόμενη μέρα. Το μεγάλο στοίχημα που θα παιχτεί στο χώρο της κεντροδεξιάς θα είναι η δημιουργία νέου πολιτικού σχήματος για να μπορέσει να εκπροσωπήσει αυτό που λέμε δεξιά ή κεντροδεξιά. Ωραία. Κύριε Μαυρίκο, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Θα ξαναπούμε τις επόμενες μέρες με τα εκλογικά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Εφημερίδα λοιπόν Ακρόπολη.